Πρώτος μηχανισμός, πλάκα πίεσης. Έπιπλα, ένας τυπωτής, 2 ανακλαστήρες και ένας χρονομετρητής. Κάρτες. 2 ενεργοποιήσεις ανακλαστήρα, 1 κίνηση χρονομέτρου, 2 επαναφορές αντικειμένων, 1 κάρτα κίνησης προς τα αριστερά της πόρτας, 1 κάρτα κίνησης προς τα δεξιά της πόρτας και 1 κάρτα κίνησης προς τα κάτω. Αυτός ο μηχανισμός είναι σχετικά απλός αλλά αποτελεσματικός με πολύ μικρό περιθώριο για bugs. Ο τυπωτής πρόχνει την πόρτα προς έναν από τους τοίχους. Αφού ο μάγος σταματήσει να στέκεται στον τυπωτή, αυτός θα βυθιστεί ώστε να μην μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί για ένα χρονικό διάστημα. Και θα ξεκινήσει ένας χρονομετρητής με 2 χρονόμετρα των 5 δευτερολέπτων. Μόλις τελειώσει το πρώτο, ενεργοποιείται 1 κάρτα που μετακινεί την πόρτα προς την αντίθετη κατεύθυνση από ό,τι πριν, επιστρέφοντάς την στην αρχική της θέση. Μετά τη λήξη του δεύτερου χρονομέτρου, ο τυπωτής και η πόρτα επαναφέρονται στην αρχική τους θέση. Η επαναφορά της πύλης γίνεται για να ελαχιστοποιήσουμε την πιθανότητα εμφάνισης bugs. Δεύτερος μηχανισμός, η ψευδαίσθηση. Έπιπλα. Ένας ανιχνευτής χώρου. Κάρτες. 1 κάρτα κάνει αόρατο και 1 κάρτα κάνει ορατό. Αυτός είναι ο πιο απλός και οικονομικός μηχανισμός στη λίστα. Αλλά αυτό δεν πάει να πει πως το αποτέλεσμα δεν είναι ευχάριστο. Αρχικά τοποθετήστε τον ανιχνευτή χώρου όσο πιο κοντά μπορείτε στο κέντρο της πόρτας. Μετά ορίστε την εμβέλεια στη ρύθμιση ελάχιστο. Τέλος, τοποθετήστε την κάρτα κάνει αόρατο στη θέση όταν μπαίνει παίκτης και την κάρτα κάνει ορατό στη θέση όταν φεύγει ο παίκτης. Αν αντιστρέψετε τις δύο κάρτες, μπορείτε πολύ εύκολα να δημιουργήσετε μια μικρή φάρσα που κλείνει την πόρτα στο πρόσωπο των επισκεπτών σας και την ανοίγει όταν απομακρυνθούν. Μηχανισμός 3. Περιορισμένος χρόνος. Έπιπλα. Ένας τυπωτής και 2 μαγικοί ανακλαστήρες. Κάρτες. 2 κάρτες ενεργοποίησης ανακλαστήρα, 2 κάρτες κίνησης προς τα αριστερά της πόρτας και 2 κάρτες κίνησης προς τα δεξιά της πόρτας. Συνιστώ ιδιαίτερα αυτόν τον μηχανισμό για κατασκευή puzzle και λαβυρίνθων. Όταν κάποιος στέκεται στον τυπωτή, ενεργοποιείται ο πρώτος μαγικός ανακλαστήρας και όταν σταματάει να στέκεται πάνω του, ενεργοποιείται ο δεύτερος. Ο πρώτος ανακλαστήρας σμπρώχνει την πόρτα προς τον τοίχο στα δεξιά της πόρτας, ενώ ο δεύτερος προς τα αριστερά, επαναφέροντας την πόρτα στην αρχική της θέση. Είναι πολύ σημαντικό κάθε ανακλαστήρας να μετακινεί την πόρτα τον ίδιο αριθμό μονάδων με τον άλλο. Δηλαδή, αν στον ένα βάλετε μια κάρτα που μετακινεί την πόρτα 250 μονάδες ανατολικά και μια άλλη που τη μετακινεί άλλες 100 μονάδες ανατολικά, θα πρέπει ο δεύτερος ανακλαστήρας να τη μετακινεί 350 μονάδες προς τα δυτικά. Αν το αντικείμενο που χρησιμοποιείτε για την πόρτα είναι σχετικά μικρό, μπορείτε να παραλείψετε τους ανακλαστήρες και να τοποθετήσετε μόνο 2 κάρτες μετακίνησης 250 μονάδων προς αντίθετες κατευθύνσεις στον τυπωτή. Μηχανισμός 4. Η μυστική χειραμψία. Έπιπλα. Ένας ανιχνευτής κειμένου, ένας χρονομετρητής και 2 ανακλαστήρες. Κάρτες. 2 κάρτες ενεργοποίησης ανακλαστήρα, 1 κάρτα κίνησης χρονομέτρου, 1 κάρτα κίνησης προς τα κάτω, 1 κάρτα κίνησης προς τα πάνω, 1 κάρτα τηλεμεταφοράς σε μένα και 1 κάρτα επαναφοράς. Ιδιαίτερα χρήσιμος μηχανισμός για να κρατήσετε τους ξένους μακριά από τη μυστική σας κρύπτη όσο το σπίτι σας βρίσκεται στο σύστημα επισκέψεων. Επίσης, πολύ χρήσιμος αν θέλετε να κλέψετε σε παιχνίδια οικίας. Τοποθετήστε τον ανιχνευτή κειμένου κοντά στο σημείο που θέλετε να δίνετε παράσταση και επιλέξτε την κίνηση φράση που θέλετε να ανοίγει την πόρτα. Έπειτα, συνδέστε τον στο χρονομετρητή και ρυθμίστε τα χρονόμετρα σε 1 δευτερόλεπτο και 10 δευτερόλεπτα. Συνδέστε τη λήξη του πρώτου χρονομέτρου με ένα μαγικό ανακλαστήρα λίγο μακριά από το σημείο που βρίσκεστε. Έπειτα, κάντε το μαγικό ανακλαστήρα να ανεβάζει την πόρτα και να μεταφέρει τον ανιχνευτή κειμένου στον εαυτό του. Το δεύτερο κομμάτι γίνεται για να μην μπορεί κάποιος να δώσει το σύνθημα πολλές φορές πριν προλάβει να ολοκληρωθεί η κίνηση της πύλης. Κάτι το οποίο θα χάλαγε τον μηχανισμό μέχρι την επαναφορά του από τον ιδιοκτήτη. Τέλος, συνδέστε τη λήξη του δεύτερου χρονομέτρου με έναν άλλο ανακλαστήρα, ο οποίος θα μετακινεί την πόρτα προς τα κάτω και θα επαναφέρει τον ανιχνευτή κειμένου. Εναλλακτικά, αντί για πάνω κάτω, μπορείτε να κάνετε την πόρτα να κινείται δεξιά-αριστερά ή να γίνεται αόρατη και έπειτα ορατή. Αν τοποθετήσατε τον ανιχνευτή πολύ κοντά στην πόρτα, θα μπορείτε να δίνετε το σύνθημα και από τις δύο πλευρές. Αν δεν επιθυμείτε να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, απλά απομακρύνετε λίγο τον ανιχνευτή κειμένου από την πόρτα. Μηχανισμός 5. Το κουδούνι. Έπιπλα. Ένα κουμπί τοίχου, 2 ανακλαστήρες, ένας χρονομετρητής και ένας ανιχνευτής χώρου. Κάρτες. 2 κάρτες ενεργοποίησης ανακλαστήρα, 1 κάρτα κίνησης χρονομέτρου, 1 κάρτα επαναφοράς, 1 κάρτα περιστροφής 90 μοιρών και μερικές κάρτες μετακίνησης. Αυτός είναι ο πιο περίπλοκος, εύθραυστος αλλά και φανταχτερός μηχανισμός του βίντεο. Τέλειος για να εντυπωσιάσετε τους φίλους σας, έστω και για λίγο. Το κουμπί τοίχου ενεργοποιεί ένα μαγικό ανακλαστήρα, ο οποίος παίζει ήχο καμπάνας και ενεργοποιεί το χρονόμετρο. Αυτό μετά από 5 δευτερόλεπτα ενεργοποιεί έναν ακόμη μαγικό ανακλαστήρα. Ο δεύτερος ανακλαστήρας παίζει ήχο ξύλου που τρίζει και μετακινεί την πόρτα στη σωστή θέση ώστε να φαίνεται πως είναι ανοιχτή με την παραδοσιακή έννοια. Για το παράδειγμα που είδατε, αυτό το κομμάτι χρειάστηκε 1 κάρτα περιστροφής 90 μοιρών προς τα δεξιά, 1 κάρτα μετακίνησης 100 μονάδων και 1 50 μονάδων προς την Ανατολή και 1 100 μονάδων προς το Βορρά. Ο ανιχνευτής χώρου ρυθμίζεται στην ελάχιστη εμβέλεια και τοποθετείται στην άλλη πλευρά της πόρτας, σε σημείο που εντοπίζει τον παίκτη μόνο αφού περάσει εξ ολοκλήρου από την πόρτα. Αυτό το κομμάτι είναι σημαντικό καθώς όταν ενεργοποιείται, επαναφέρει την πόρτα στην αρχική της θέση. Αν ενεργοποιηθεί όσο ο παίκτης περνάει από την πόρτα, τότε η επαναφορά
αναφορά τη θα τον κάνει να κολλήσει. Αν θέλετε να προσθέσετε μια έξτρα στρώση προστασίας για τυχόν προβλήματα που μπορεί να προκαλέσουν οι καλεσμένοι σας, μπορείτε να προσθέσετε μια κάρτα κάνε αόρατο στον πρώτο ανακλαστήρα και να τη στρέψετε προς το κουμπί τοίχου. Σε αυτή την περίπτωση, συνιστώ να κάνετε το ίδιο και με το δεύτερο ανακλαστήρα, αλλά αυτή τη φορά να βάλετε κάρτα κάνε ορατό. Με αυτόν τον τρόπο, ο μηχανισμός δεν θα μπορεί να ενεργοποιηθεί ξανά μέχρι να ολοκληρωθεί η αρχική του ενεργοποίηση. Και φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, θα χαρώ να σας τη λύσω στα σχόλια ή στο Discord server μου. Αλλά πριν φύγετε, σας έχω δύο ερωτήσεις. Ποιος ήταν ο αγαπημένος σας μηχανισμός και σε τι είδους μηχανισμούς θα θέλατε να αφιερώσω το επόμενο βίντεο?